Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης για το κανάλι μου Farmer Revolution και στο σημερινό βίντεο δεν θα σας παρουσιάσω κάποιο μηχάνημα, αλλά θα αναφερθούμε στα μέτρα προστασίας που μπορούμε να πάρουμε για την αναπνοή μας κατά τη χρήση ενός εργαλείου ή μηχανήματος. Όταν χρησιμοποιούμε ένα εργαλείο ή μηχάνημα όπου ουσιαστικά δημιουργεί σκόνη ή πρέπει να προστατεύσουμε την αναπνοή μας, τότε χρησιμοποιούμε μία μάσκα. Πόσο μάλιστα και στον αγροτικό τομέα, ειδικά με τη χρήση ενός χορτοκοπτικού μηχανήματος, όπου δημιουργεί σκόνη, αλλά ακόμα και όταν κόβουμε φρέσκα χόρτα, ουσιαστικά δημιουργεί μια δυσφορία προς τον χρήστη. Ακόμα και εγώ που δεν είμαι αλλεργικός στα χόρτα, όταν κόβω κάποια χόρτα που είναι πράσινα, δηλαδή φρέσκα, μου δημιουργεί και εμένα μια δυσφορία. Οπότε έκανα μια αναζήτηση στο διαδίκτυο για να δω τι μάσκα θα μπορούσα να χρησιμοποιήσω ώστε να είναι ουσιαστικά άνετη στη χρήση και ταυτόχρονα να προστατεύει. Οπότε στην αναζήτηση που έκανα βρήκα την εταιρεία Basecamp, όπου διαθέτει αρκετά μεγάλη ποικιλία από μάσκες ανάλογα την εργασία που θέλουμε να κάνουμε. Αυτό που κάνει όμως την Basecamp να ξεχωρίζει είναι ότι το κάθε μοντέλο μάσκας που διαθέτει έχει διαφορετικό δέσιμο πάνω στο πρόσωπο του χειριστή, όπου κάνει τη μάσκα να είναι ακόμα πιο άνετη ανάλογα την εργασία που κάνουμε. Μπροστά μου εδώ έχω 3 διαφορετικά μοντέλα από τις μάσκες που διαθέτει η εταιρεία Basecamp, αλλά πρώτα ας περάσουμε να δούμε κάποια τεχνικά χαρακτηριστικά που κάνουν επίσης τις μάσκες της εταιρείας Basecamp να ξεχωρίζουν. Ουσιαστικά διαθέτουν ένα φίλτρο 6 στρωμάτων, όπου μας δίνει μια προστασία 99,6%, μιας και διαθέτει τεχνολογία EIPI. Έχουν επιστοποίηση CE-FFP2, ουσιαστικά προσφέρουν εύκολη αναπνοή και είναι ιδανικές ακόμα και για το καλοκαίρι για πολύ ωρή χρήση. Έχουν αντιθαμποντική λειτουργία για γυαλιά, είναι κατασκευασμένες από αυθεντικά υλικά με εργονομική σχεδίαση, προσαρμόζονται εύκολα στα περισσότερα πρόσωπα, είναι επαναχρησιμοποιούμενες, φιλικές δηλαδή προς το περιβάλλον και είναι κατάλληλες για αλλεργικούς αλλά και για εργασίες κυπουρικής. Και σε αυτό το σημείο είμαστε έτοιμοι να περάσουμε να δούμε και τις μάσκες που θα σας παρουσιάσω. Είναι 3 διαφορετικά μοντέλα της εταιρείας Basecamp, αλλά και κάποια ανταλλακτικά φίλτρα έχω εδώ μπροστά μου και κάποια φορολεξάκια που μπαίνουν πάνω στη μάσκα, ώστε να έχουμε ακόμα καλύτερη εφαρμογή πάνω στο πρόσωπό μας. Η πρώτη μάσκα που θα δούμε, το πρώτο μοντέλο, είναι αυτή εδώ. Είναι το μοντέλο M+. Οπότε ανοίγω και μέσα βλέπουμε την μάσκα, είναι αυτή εδώ, με πολύ καλή ποιότητα κατασκευής, πολύ προσεγμένη. Εδώ φυσικά υπάρχει και βαλβίδα εκπνοής και από τις 2 πλευρές. Εδώ όπως βλέπουμε. Εδώ έχει ένα πλαστικό πάνω για να εφαρμόζει καλά πάνω στη μύτη μας. Και γενικά πρόκειται για μία μάσκα που είναι κατάλληλη για πάρα πολλές εργασίες, όπου θα δούμε στη συνέχεια του βίντεο. Επίσης μέσα στην συσκευασία θα βρούμε τις οδηγίες χρήσεως, που είναι σημαντικό να τις διαβάσουμε, αλλά και κάποια ανταλλακτικά φίλτρα. Οπότε όταν ανοίξουμε τις οδηγίες χρήσεως που βλέπουμε εδώ, θα μας δώσουν τις απαραίτητες πληροφορίες για την σωστή χρήση της μάσκας. Ας περάσουμε όμως να δούμε τι τεχνολογία διαθέτει, τι προστασία δηλαδή μπορεί να μας δώσει το συγκεκριμένο μοντέλο. Όπως ανέφερα και στα τεχνικά χαρακτηριστικά, τα φίλτρα που χρησιμοποιούν είναι 6 επιπέδων, οπότε μας δίνουν μια προστασία 99,6% όσο αφορά το φιλτράρισμα. Το υλικό που χρησιμοποιεί είναι αναπνεύσιμο nylon mesh, έχει πάρα πολύ γρήγορη εφαρμογή, εξαιρετική αναπνοή χωρίς υγρασία και είναι ιδανική για καθημερινή χρήση ακόμα και τους καλοκαιρινούς μήνες. Και εδώ έχουμε τη μάσκα, τη βλέπουμε ότι είναι πολύ προσεγμένη, πολύ καλή ποιότητα, σε μαύρο χρώμα ώστε να μην λερώνει κιόλας, και στο εσωτερικό έχουμε το φίλτρο, όπου μπορούμε πολύ εύκολα να το αντικαταστήσουμε. Ουσιαστικά από τις βαλβίδες εκπνοής εδώ υπάρχει στο εσωτερικό μέρος εδώ ένα πλαστικό, όταν το γυρίσουμε ανοίγει, τη βγάζουμε και αλλάζουμε το φίλτρο πάρα πολύ εύκολα. Οπότε ας περάσουμε να τοποθετήσω και τη μάσκα πάνω στο πρόσωπό μου, ώστε να δω την εφαρμογή αλλά και το πόσο άνετη είναι. Έρχεται, είπαμε, και εφαρμόζει στο αυτί μας και ασφαλίζει και από την πίσω πλευρά του κεφαλιού μας. Έχει πολύ καλή εφαρμογή, πραγματικά δεν με ενοχλεί πουθενά. Ακόμα και όταν γυρνάω το κεφάλι μου υπάρχει ελαστικότητα στο πίσω μέρος, ώστε να μην μας ενοχλεί και ταυτόχρονα να έχουμε όσο δυνατόν καλύτερη εφαρμογή της μάσκας πάνω στο πρόσωπό μας. Σίγουρα θα τη δοκιμάσω φυσικά και στο πρακτικό μέρος που θα ακολουθήσει, σε διάφορες εργασίες χορτοκοπής που θα κάνουμε, καθώς με ενδιαφέρει να έχω συνδόν καλύτερη προστασία και εφαρμογή όταν κάνω διάφορες αγροτικές εργασίες. Και τώρα ας περάσουμε να δούμε και το μοντέλο της εταιρείας Basecamp, το M Pro. Οπότε ανοίγοντας την συσκευασία,
Μέσα θα βρούμε τις οδηγίες χρήσεως, όπως είπαμε, πολύ βασικό να τις διαβάσουμε για την σωστή εφαρμογή της μάσκας. Εδώ έχουμε τα ανταλλακτικά φίλτρα και εδώ είναι η μάσκα πολύ καλή, οπότε ας περάσουμε να δούμε περισσότερα τεχνικά χαρακτηριστικά και για το συγκεκριμένο μοντέλο. Πρόκειται για τη μάσκα, όπως είπαμε, της εταιρείας Spacecamp, το μοντέλο M Pro. Είναι το combo kit και εδώ, καθώς έχουμε έξτρα ανταλλακτικά φίλτρα και είναι μία από τις πιο στιβαρές μάσκες της εταιρείας Spacecamp και έχει στήριξη πάνω στο κεφάλι με έναν ημάντα, όπου την κάνει πραγματικά εξαιρετικά σταθερή. Είναι ιδανική για χώρους όπου υπάρχει πραγματικά υψηλή έκθεση σε σκόνη, όπως είναι τα ξυλουργεία, κατασκευές ή εργοτάξια. Οπότε εδώ είναι η μάσκα, όπως είπαμε, το μοντέλο M Pro. Πραγματικά μια μάσκα πολύ ενισχυμένη, μαύρο χρώμα και αυτή. Στο εσωτερικό, όπως είπαμε, το γνωστό μας φίλτρο που πολύ εύκολα μπορούμε να το εγκαταστήσουμε. Και εδώ έχουμε μια έξτρα στήριξη πάνω στο κεφάλι μας. Δεν ακουμπάει δηλαδή κάτι πάνω στο αυτί μας για όσους ενοχλεί. Και είναι μία από τις πιο σταθερές μάσκες που μπορούμε να βρούμε στην αγορά. Οπότε πάμε να το τοποθετήσουμε για να δούμε πώς εφαρμόζει, αλλά και το πόσο άνετη είναι και αυτή. Έχει μία πραγματικά πολύ σταθερή εφαρμογή πάνω στο κεφάλι μας, στο πρόσωπό μας. Το πάνω μέρος εδώ που βλέπουμε είναι ελαστικό, πολύ αναπαυτικό, δηλαδή πολύ καλή ποιότητα, δεν μας πληγώνει, πολύ μαλακό υλικό δηλαδή, και σίγουρα είναι πολύ σταθερό για οποιαδήποτε κίνηση κάνουμε και προφανώς προσφέρει μια πολύ μεγάλη προστασία σε χώρους όπου υπάρχει, όπως είπαμε, έντονη σκόνη. Φυσικά εγώ και τη συγκεκριμένη θα τη χρησιμοποιήσω για αγροτικές εργασίες. Και αυτό έχει να κάνει ανάλογα την εφαρμογή που βολεύει τον καθένα μας πάνω στο κεφάλι. Κάποιον μπορεί να τον ενοχλεί μία μάσκα στα αυτιά, να τον πληγώνει, ή υπάρχει και εναλλακτική λύση, όπως βλέπουμε, να στηρίζεται πάνω στο κεφάλι μας χωρίς να έχουμε κάποια εφαρμογή, κάποιο λάσχο δηλαδή να κουμπάει το αυτί μας για να μας ενοχλεί στην πολύ ωραία χρήση. Φυσικά αυτό έχει να κάνει ανάλογα την εργασία που κάνουμε και το τι βολεύει τον καθένα μας. Και για το τέλος έχουμε τη μάσκα της εταιρείας Basecamp, το μοντέλο N+. Οπότε μέσα συσκευασία θα βρούμε τις οδηγίες χρήσεως που, ξανατονίζω, είναι πολύ σημαντικό να τις διαβάσουμε για τη σωστή εφαρμογή της μάσκας. Εδώ έχουμε τα ανταλλακτικά φίλτρα και εδώ έχουμε τη μάσκα. Οπότε βλέπουμε ότι έχει μια πραγματικά πολύ μεγάλη εφαρμογή πάνω στο κεφάλι μας, οπότε έχουμε και εδώ μια αρκετά σταθερή μάσκα και ας περάσουμε να δούμε και για το συγκεκριμένο μοντέλο τα τεχνικά του χαρακτηριστικά. Είναι ιδανική για διάφορες απλές χειρονακτικές εργασίες ή μετακινήσεις μέσα στην πόλη όπου υπάρχει έντονη ρύπανση και γενικά για διάφορες εργασίες που μπορούμε να κάνουμε χωρίς όμως να έχουμε έντονη παρουσία σκόνης. Η μάσκα είναι αυτή εδώ και έχει, θα έλεγα, πιο μαλακή υφή αίσθηση σε σχέση με τα προηγούμενα μοντέλα. Οπότε πάμε να τοποθετήσουμε και αυτή στο πρόσωπό μου, να δούμε την εφαρμογή της, αλλά και το πόσο άνετη είναι. Πραγματικά φαίνεται να είναι πολύ πιο φιλική προς τα πάνω μας, στο πρόσωπό μας. Έχει ελαστικότητα αρκετή, πολύ πιο μαλακό το υλικό. Εφαρμόζει πάρα πολύ καλά και σίγουρα είναι και αυτή πάρα πολύ σταθερή στο πρόσωπό μας. Φυσικά και αυτή θα τη χρησιμοποιήσω, όπως είπαμε, για τις αγροτικές μου εργασίες. Οπότε είμαστε έτοιμοι να πάρουμε τις μάσκες και να πάω να κάνω και κάποιες χορτοκοπές, ώστε να δοκιμάσω την εφαρμογή τους, αλλά και το πόσο άνετες είναι και τα τρία μοντέλα σε διάφορες αγροτικές εργασίες που κάνω. Έχω έρθει έναν ελαιόνα μου, ώστε να κάνω κάποιες χορτοκοπές και να δοκιμάσω ταυτόχρονα και τις μάσκες. Θα ξεκινήσω πρώτα με τη μάσκα την Basecamp M+, είναι αυτή που κρατάω στα χέρια μου, οπότε θα τοποθετήσω πρώτα την μάσκα, εδώ. Θα την ασφαλίσω και θα τοποθετήσω και το κράνος προστασίας. Πάμε να κάνουμε την χορτοκοπή μας.
Η μάσκα έχει εξαιρετική εφαρμογή πάνω στο πρόσωπό μας, πλήρης προστασία, δεν έχει κενό πουθενά. Γενικά και βαθιές ανάσες να λαχανιάσουμε, βλέπουμε ότι έχει πολύ καλή εκπνοή, δεν μας ζορίζει πουθενά και σίγουρα είναι μια μάσκα ιδανική ακόμα και για αγροτικές εργασίες. Βλέπετε ότι είμαι με full ήλιο, είναι μεσημέρι, είναι περίπου 3 με 4 ώρες το μεσημέρι και ήρθα επίτηδες τέτοια ώρα ώστε να μπορέσω να καταγράψω την μάσκα κατά πόσο μπορούμε να ανασάνουμε άνετα ακόμα και τους καλοκαιρινούς μήνες που έχουμε υψηλές θερμοκρασίες. Και θα συνεχίσω τις δοκιμές με τη μάσκα την Basecamp M Pro. Εδώ είναι η μάσκα που έχει στήριγμα πάνω στο κεφάλι μας, οπότε θα την τοποθετήσω στο πρόσωπό μου ώστε να δούμε κατά πόσο είναι άνετη και όταν φοράμε και το κράνος προστασίας. Την έχω φορέσει, οπότε θα βάλουμε και το κράνος. Δεν με ενοχλεί, καθώς όπως είπα το λάστιχο είναι πολύ μαλακό και πάρα πολύ άνετο. Οπότε είμαστε έτοιμοι να κάνουμε την χορτοκοπή μας δοκιμάζοντας και τη μάσκα το μοντέλο το M Pro. Πραγματικά η μάσκα είναι πάρα πολύ άνετη, πάρα πολύ σταθερή πάνω στο κεφάλι μας. Δεν με ενόχλησε καθόλου εδώ ουσιαστικά το στήριγμα που είναι πάνω στο κεφάλι μας και γενικά προσφέρει πλήρη προστασία. Όπως είδαμε, είχαμε έντονη σκόνη, μια πλήρη προστασία προς την αναπνοή μας και γενικά μια πολύ άνετη μάσκα πραγματικά ακόμα και για τους καλοκαιρινούς μήνες, καθώς δεν μας ζορίζει στο να αναπνέουμε. Και η τελευταία δοκιμή θα γίνει με τη μάσκα την N+. Είπαμε ότι ουσιαστικά είναι για πιο ελαφριές χρήσεις ή για αστικό περιβάλλον και καυσαέρια, αλλά θα την δοκιμάσω να δω την αποτελεσματικότητά της και το πόσο άνετη είναι και για τη χρήση κάποιας αγροτικής εργασίας που κάνουμε. Οπότε τοποθετώ τη μάσκα. Αυτή η συγκεκριμένη, όπως είπαμε, έχει πιο μαλακά υλικά, όπως βλέπουμε, και έχει επίσης μια εξαιρετική εφαρμογή. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Φοράμε και το κράνος. Μία μάσκα επίσης πολύ άνετη στη χρήση. Δεν κατάλαβα κάτι, παρόλο που είχαμε έντονη σκόνη να περνάει μέσα προς την αναπνοή. Οπότε θεωρώ ότι είναι και αυτή μια μάσκα που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και για κάποιες ελαφριές αγροτικές εργασίες. Και σε όλες τις μάσκες που δοκίμασα και στις τρεις έχει πάρα πολύ καλό. Εδώ ένα πλαστικό που βρίσκεται στο μπροστινό μέρος της μάσκας και εφαρμόζει πάρα πολύ καλά πάνω στη μύτη μας. Πάρα πολύ άνετη αναπνοή και η συγκεκριμένη μάσκα, όπως είπα, και γενικά η βαλβίδα εκπνοής δουλεύει εξαιρετικά και δεν μας ζορίζει, όπως είπαμε, ακόμα και τους καλοκαιρινούς μήνες να φοράμε τη μάσκα. Έχοντας χρησιμοποιήσει και τις τρεις μάσκες, πραγματικά και οι τρεις εξαιρετικές, πάρα πολύ άνετες στην αναπνοή, δεν μας ζορίζουν καθόλου και γενικά προσφέρουν και μια πλήρη προστασία προς τον χρήστη. Για αγροτικές εργασίες όμως προτείνω τη σειρά M, την M Plus ή την M Pro. Η M Plus είναι αυτή εδώ όπου έχει στήριγμα
στο αυτί μας. Ενώ για κάποιον που δεν θέλει να έχει κάποιο λαστιχάκι στο αυτί του, μπορεί να επιλέξει την M Pro, όπου έχει στήριγμα στο κεφάλι. Και οι δύο εξαιρετικές, πλήρη προστασία από σκόνη, αλλά και από διάφορα χόρτα μπορούμε να κόψουμε και ειδικά για κάποιους που μπορεί να είναι αλλεργικοί, να τους προστατεύσει. Είναι μια μάσκα επαναχρησιμοποιούμενη. Εδώ το εξωτερικό μέρος της μάσκας το πλένουμε και το εσωτερικό που είναι τα φίλτρα τα αλλάζουμε ανάλογα την χρήση και τη συχνότητα που χρησιμοποιούμε τη μάσκα. Φυσικά στην αρχική συσκευασία υπάρχουν και ανταλλακτικά φίλτρα για να μπορούμε να τα αλλάζουμε ανά πάσα στιγμή όταν χρειάζεται. Και ένα ακόμα πολύ βασικό κομμάτι όμως της παρουσίασης είναι και το κόστος και από τις τρεις μάσκες που παρουσίασα. Οπότε πάμε να δούμε αναλυτικά για την κάθε μάσκα τι κόστος έχει, αλλά και τα μεταφορικά και πού μπορείτε να τις βρείτε. Για αρχή θα επισκεφτείτε το site της εταιρείας Basecamp, όπου φυσικά θα έχω και το link κάτω στην περιγραφή του βίντεο. Θα ξεκινήσουμε πρώτα με το μοντέλο της μάσκας, την Basecamp M Pro, το Combo Kit, όπου έρχεται με 6 φίλτρα στην αρχή του συσκευασία και η τιμή του πακέτου είναι στα 22 ευρώ και 40 λεπτά. Ενώ αν επιλέξετε τη μάσκα, την Basecamp M Plus, έρχεται και αυτή με 6 φίλτρα στην αρχή της συσκευασία και θα την βρείτε στην τιμή των 16 ευρώ και 95 λεπτά. Ενώ το μοντέλο Basecamp N Plus, όπου έρχεται και αυτή με 6 φίλτρα στην αρχή της συσκευασία, θα την βρείτε στη τιμή των 24 ευρώ και 95 λεπτά. Όσο αφορά τα έξοδα αποστολής, εγώ έβαλα τη δικιά μου διεύθυνση εδώ στο νησί της Μυτιλήνης και μου έβγαλε το ποσό των 5 ευρώ και 31 λεπτά. Δεν γνωρίζω αν βάλετε την δικιά σας διεύθυνση, αν αυτό το ποσό διαφοροποιείται. Οπότε επιλέγετε το μοντέλο της μάσκας που σας ενδιαφέρει και προσθέτετε και τα έξοδα αποστολής ώστε να δείτε το τελικό ποσό που θα πληρώσετε. Φυσικά κάτω στην περιγραφή του βίντεο, το ξαναλέω, θα βρείτε το σχετικό link ώστε να μπορέσετε να επιλέξετε το κάθε μοντέλο της μάσκας που σας ενδιαφέρει. Φτάνοντας στο τέλος για το σημερινό μας βίντεο, όπως σας παρουσίασα, 3 μάσκες της εταιρείας Basecamp από τις πολλές που διαθέτει και οι 3 όμως ήταν εξαιρετικές, πάρα πολύ άνετες στη χρήση, οπότε προσωπικά τις ξεχωρίζω για την ποιότητά τους, για το πόσο άνετες είναι όταν τις φοράμε, αλλά και για μια εξαιρετική προστασία που μας δίνουν από σκόνες αλλά και από διάφορους ρήπους. Οπότε, ανάλογα την εργασία σας, επιλέγετε και το ανάλογο μοντέλο. Σίγουρα είναι ιδανικές για ξυλουργία ή γενικά για χώρους όπου υπάρχει έντονη σκόνη και φυσικά και για αγροτικές εργασίες. Οπότε, αν σου άρεσε το βίντεο, πάτε ένα like, κάνε και μια εγγραφή στο κανάλι μου ώστε να ενημερώνεσαι για ό,τι καινούργιο ανεβάζω. Γεια σας!